Because I'm sweet on candy and candy sweet on me. Παναγία μου, τι φοράει ο Μίτσος. Α, ο Μίτσος έχει παίξει το game. Ναι, ρε. Ναι. Dragon Wing θέλει ο άλλος, τι θέλει. Ναι, ναι, Dragon Wing σε 3-4. Ωραία. Ουε, Αυτό, τι κάνει. Σε Αμάν. Gravity Fields, Δεν είναι τούτο. Όπα. Είχαμε ήδη από αυτά. Δεν πειράζει, τα έφερα κι άλλα. Εδώ βάλε κατευθείαν ψητή. Όλα. Έτσι το κάνει εδώ. Έτσι το κάνει. Είναι ψημένα. Δεν ρε, είναι χαλάσει. νομίζω ψήνει στην κούτα. Όχι, αυτά Όχι, ψήνει. δεν ψήνω την κούτα. What? Είδες, είδες. Damn. Actually smart. Και τώρα Όταν τα το βάζεις game εδώ είναι μέσα. buggy, πρέπει να γίνεις και εσύ buggy. Ναι ρε μπρο, είμαι μπάκι για στην παραλία. Πιάτε με win. Έχω σερβί. Αν είναι δυνατόν. Ρε, Θέλει μαλάκα. δύο wings εδώ πέρα. Ρε, γαμώ τον Ωραία. αυτισμό μου. Πέταξα εντελώς στοιχεία τον πυροσβεστήρα και κατάφερα και τον έριξα έξω. Μπράβο Μίτσο. Αργύρι, αργύρι. Γαμώ, πού πήγε το άλλο μισό μάτι πετάει. Πού πήγε το άλλο μισό μάτι. Εφτάστε εσύ. Εφτάστε Έλα. εσύ. Ω, Μάνος. Γεια σου Μάνο. Γεια σου Μάνο. Ανεργία μάξινγκ. Δεν κατάλαβες, εμείς δουλεύουμε. Κοίτα εδώ. Έχουμε δικό μας εστιατόριο και στο διάστημα κιόλας. Η NASA would never. Είναι ολόκληρο. Παιδιά. Μίτσο, Ολόκληρο είναι. Μίτσο έχει πετάξει το όλο. Έφυγαν όλα τα φαγητά. Φύγανε ρε. Το διάστημα. Ρε, φεύγουνε κι αυτοί ρε. 5, 4. Λογικό. Αν πήγαινε σε ένα εστιατόριο και να βλέπεις τους άλλους να μαγειρεύουν, τους βλέπεις να κυνηγάνε τα φαγητά, τι θα έκανε. Like all my sugar candy. Because I'm sweet on candy and candy sweet on me. Κοίτα, το παιδί του γίνεται επίσης. Ναι, είσαι αυτό το παιδί το να ξέρεις. Δεν βλέπω κάπου τις θερμοκρασίες, αλλά ξέρετε, δεν πειράζει γιατί καταλαβαίνω ότι ψήνεται. Ωραία, main menu παιδάκια. Όχι, καλά ήμουνα. Η αλήθεια δεν ξέρω αν με ψήνει άλλο το... Ούτε Με εγώ. κράσαρ το game. W! Understands me by understanding candy. And candy's all